Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε τα most pay to win. Ναι. Δεν έχω Robux. Ελπίζω να είναι μια χαρά. Please. Pay to win. Ωραία, άσε μένα. Ναι, next. Okay. Εδώ όλοι έχουν χαλάσει, φαίνεται τα Robux τους. Robux spend. Μάλιστα. Playlist. Πιο φθηνό είναι Shark Attack 50. Ναι, πού τα βρίσκω μετά. Είναι pay to win, όντως. Λοιπόν, τα βρούμε και εμείς άλλα. Τουλάχιστον έχουμε αυτό. Οπότε θα είμαστε μια χαρά. Ελπίζω. Ναι. Βαρκούλα, όπα. Ευχαριστώ πολύ. Αυτή η βαρκούλα τα πολύ φίλη. Έλα εδώ ρε. Αυτό τι. Βαρκούλα. Όχι. Θα έρθει και άλλη βάρκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εσύ είσαι πολύ φίλη. Και άντε γεια. Έφυγε στην κόλαση. Πάρ' το. Και μου λέει coins. Δεν μου φάνηκε. Ναι, έχω 5 coins. Άρα δεν είναι pay to win. Άρα έχασα το στόχο του βίντεο. Μπράβο μου. Ναι, άλλα 5. Άρα έχω να σκοτώσω άλλους 4 player. Όχι, αλήθεια. Άλλους 40 player. Άλλους 4 players. Όπα ρε. Όχι. Ωραία, ελπίζω να μην έγινε. Τι είναι αυτό. Και μάλιστα. Όχι σε βάργα για μου. Πάρε. Αγούλα, βάλα. Αγούλα. Πρεμαθαίνω το χειρότερο pay to win παιχνίδι. Όχι. Απέστα παστέ. Έχω και βόμβα, γιατί δεν τη χρησιμοποιώ. Αγούλα. Ρε, δεν κουνιέται. Το στίκο. Αγούλα. Πρώτο. Σίγε. Because it's thriller, lotina, blau. Dindai, vervada, wicked, there is the pipe.
overtime. Άλλοι 15 παίκτες μας μένουν. Would you help it down? Τριγυρνάνε στον χώρο. Για πάμε να δούμε κάποιο άλλο, επειδή αυτό δεν με πνέει να το συνεχίσω. Να γίνω πολύ καλός για να σκοτώνω άτομα. Pay to win είναι. Ωραία, αυτό δεν έκανε καμία ζημιά. Πάμε, θα συνεργαστούμε όλοι να φάμε το τουμ τουμ. Κιθάρα, αυτό κι αν κάνει τεράστια σχέση στο τουμ. Πάρτα! Κοντά είμαστε. Όρσε! Σπαθί. Πάρτα! Και ξέρεις και εγώ πάμε εδώ που να σου αφήσω. Ναι, έπαιξα λίγο, βλέπετε, έχω 35 κόνες. Παιδιά, είναι κάτι σπαστικές μπέικονογκεράλες. Το σκοτώνουνε. Μα σκούσα σαν και ένα άτομο και τώρα αυτή. Συγγνώμη, αλλά πρέπει να γίνει. Τι ωραία, αλλά πρέπει να γίνει. Τι ωραία, κάτσε με. Κοίτα, κύριε μου, τώρα σαρκατάκ. Τα θα δει. Θα πάω στον πιγκουίνι καπτουσίν. Καλά ξυπνητού. Όχι! Μάγκες! Θα το συζητήσουμε. Όχι, σαν. Πολέμησα για αυτό που πιστεύω, αλλά δεν ήταν αρκετό. Έχασα. Αυτά τα περισσότερα καταραμένα πριν την παιχνίδια. Έχεις και πάρ' 3. Όχι να με πάρει και να με σηκώσει. Άμα πάμε 10.000 likes θα το σκεφτώ. Μην ξεχάσετε να πάρετε μέσα και το shop.gr. Θα έχω κάτι πιο normal για να δεις. Κανένα subscribe για περισσότερα. Επόμενη φορά. Ciao. Αυτή τη στιγμή η μάμα μου πλύνει το μπαλκόνι. Συγγνώμη αν ακούτε κάτι περίεργα. 50! Το είχα δείξει. Σαρκατάκ. Τώρα! Έλα! Το έβαλα το όνομα. Το έχεις? Okay. Μάλιστα. Το άξιζα. Τον έφαγα. Friends. Δωράντε. Free and friends. I see you, the theme, the athlete, the daily, Lord of the Toy.
Καλέ Ρον! Lord of the Rings λέγεται. Μήπως, πάρ' το. Κάρμα έφαγα κι εγώ! Δεν πηδάει. Σκατή για κάποιο λόγο. Φάτο. Γιατί έκανα το φάτο ένα φόγκ. Δεν φάτο. Πάλι πάει στο πέλι. Εγώ κάτι, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like και subscribe. Bye!